σας. Καλή εβδομάδα. Λοιπόν, δεν βλέπω να ησυχάζουμε από την ιστορία αυτή. Εκεί που πάμε λίγο να ερεμήσουμε, νέα μετάλλαξη. Όμικρον τώρα. Τι ξέρουμε για αυτή τη μετάλλαξη, κύριε καθηγητά? Αυτή η μετάλλαξη, όπως είπατε και εσείς, τα πρώτα περιστατικά είχαν εντοπιστεί στην Νότιον Αφρική, όταν μία ιατρός άρχισε να βλέπει ασθενείς με κάπως διαφορετικά συμπτώματα από τα κλασικά του κορονοϊού και ζήτησε να διερευνηθούν αυτά τα περιστατικά. Οπότε και μετά την ταυτοποίηση του γενετικού υλικού διεφάνειν ότι το συγκεκριμένο στέλεχος έχει 50 περίπου μεταλλάξεις, 30 από τις οποίες είναι σε αυτήν την η πρωτεΐνη του ιού, την εξαιρετικά σημαντική για την μόλυνση, την πρωτεΐνη ακίδα, και όχι μόνο, διότι έναντι αυτής κατευθύνονται και τα αντισώματα από τα εμβόλια. Πρέπει να πούμε ότι 20 από τις 30 μεταλλάξεις είναι στο κομμάτι που δεσμεύει το κύτταρο και ίσως η υπερμεταδοτικότητα αυτού του ιού, η σούπερ μεταδοτικότητα να την πούμε, οφείλεται σε αυτές τις μεταλλάξεις. Έχει μεγαλύτερη μεταδοτικότητα από ότι η Δέλτα? Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Λέω, έχει μεγαλύτερη μεταδοτικότητα η Όμικρον από τη Δέλτα? Έχει. Υπολογίζεται ότι περίπου είναι κατά 500% πιο μεταδοτική. Ο Δέλτα ήταν κατά 60% πιο μεταδοτική από τα προηγούμενα στελέχη. Ναι. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έχουμε να κάνουμε με έναν σούπερ μεταδοτικό στέλεχος. Φυσικά, εγώ θέλω να αναμένω ακόμα λίγο να δούμε πώς θα συμπεριφερθεί το στέλεχος αυτών και σε άλλες χώρες, διότι ίσως εδώ να έχει υπάρξει έτσι μια υπερεκτίμηση της μεταδοτικότητας. Ναι. Να ρωτήσω κάτι, κύριε καθηγητά. Αυτή η μετάλλαξη, η οποία κρύβει και άλλες μεταλλάξεις, δηλαδή δεν αποκλείεται αύριο να βρούμε κάτι άλλο στην πορεία, αντιμετωπίζονται από τα εμβόλια τα εφιστάμενα? Αυτό δεν το ξέρουμε ακόμα. Αυτή τη στιγμή είμαι σίγουρος και έχει ανακοινωθεί τουλάχιστον από την Pfizer ότι διερευνούν την αποτελεσματικότητα των εμβολίων στα εργαστήρια τους, καλλιεργούν τον ιόν, τον έχουν απομονώσει, τον καλλιεργούν και θα τον αναμίξουν με τα αντισώματα είτε από φυσική νόσηση είτε από τα αποεμβολιασμένα άτομα για να δουν ακριβώς την αποτελεσματικότητα των αντισωμάτων να τον εξουδετερώνουν. Και φυσικά το ίδιο θα γίνει και από τις εταιρείες που έχουν παράξει τα μονοκλονικά αντισώματα, τα οποία μέχρι πρότινος θεωρούσαμε ότι είναι ακόμα έναν όπλο στην φαρέτρα μας. Τώρα, όσον αφορά, είναι λογικό να έχει υπάρξει έτσι ένα συναγερμός όχι μόνο στην Ευρώπη και εμάς στην Κύπρο, συσκέψεις επί συσκέψεων. Διαβάζω εδώ ότι αναστέλλονται εκτάκτως τα μη επίγοντα χειρουργία προκειμένου να υπάρχει σε ετοιμότητα ο κρατικός μηχανισμός νοσηλείας. Ναι, πέστε μου κάτι. Έχετε σήμερα σύσκεψη με τον Υπουργό της Υγείας? Είναι για το θέμα της μετάλλαξης όμικρον ή ευρύτερα θέματα υγείας? Είναι και η όμικρον, είναι και άλλα θέματα τα οποία θα συζητήσουμε. Ναι, δεν είναι μόνο ένα θέμα. Θα έχετε κάποιες εισηγήσεις επιπλέον, δηλαδή να περιμένουμε νέα μέτρα? Δεν θα έλεγα αυτή τη στιγμή ότι όσον αφορά την όμικρον χρειάζεται να γίνει κάτι περισσότερο από ό,τι έχει γίνει στις πύλες εισόδου στη χώρα μας. Πρέπει να αναμένουμε να δούμε ποια άλλα δεδομένα θα προκύψουν από μελέτες και πώς θα συμπεριφερθεί ο ιός στις επόμενες μέρες και στην Νότια Αφρική αλλά και εκεί που έχει πάει ήδη, και θεωρώ ότι και άλλες χώρες θα αρχίσουν να ανακοινώνουν κρούσματα, διότι οι ιοί αυτοί δεν αναδύονται από τη μια μέρα στην άλλη. Ίσως να σιγόπαιρνεν στην Νότιον Αφρική και να έχει ήδη εξαχθεί σε πάμπολες χώρες. Κύριε καθηγητά, αυτή η ιστορία γιατί έχει προκαλέσει αντιδράσεις? Η ιστορία με τη μάσκα στα δημοτικά σχολεία, την υποχρεωτική πλέον μάσκα. Ήταν εισήγηση η δικιά σας των επιστημόνων? Ναι, ήταν εισήγηση δική μας βασιζόμενη πάνω στα δεδομένα που είχαμε στην Κύπρο και αλλαχού και μάλιστα σε χώρες όπου η μάσκα είναι υποχρεωτική σε μικρά παιδιά και είχε θετική επίπτωση στον αριθμό των κρουσμάτων.
οι γονείς, οι οργανωμένοι γονείς και γενικότερα οι γονείς ζητούν στοιχεία επιδημιολογικά, επιστημονικά, προκειμένου να πιστούν οι άνθρωποι ότι υπάρχει πρόβλημα μέσα στο σχολείο το δημοτικό. Γιατί μέχρι τώρα όσα τεστ γίνανε δεν δείξανε ότι υπάρχει πρόβλημα στα δημοτικά σχολεία. Όταν το 31% των κρουσμάτων είναι σε παιδιά κάτω των 18 χρόνων και το τονίζουμε αυτόν εδώ και 2-3 εβδομάδες, τι άλλον θέλουν αυτά τα άτομα? Η εθνική αναφορά της Παρασκευής δεικνύει ότι 14% των κρουσμάτων είναι σε δημοτικά, 14% σε σχολεία μέσης εκπαίδευσης και 5% σε παιδιά κάτω των 5 ετών. Τι άλλο θέλουν? Άρα λέτε ότι είναι δικαιολογημένη η χρήση της μάσκας όπως και τα rapid test στα δημοτικά σχολεία? Φυσικά, διότι ο ιός θα διακινείται στα μικρά παιδιά πλέον. Ναι. Εκεί που υπάρχει κενόν λόγω έλλειψης εμβολιασμών. Ναι. Ο εμβολιασμός, γιατί και εδώ υπάρχει ένα μπέρδημα. Ο εμβολιασμός του γενικού πληθυσμού δεν είναι το 78 που λέμε. Είναι πολύ χαμηλότερος, δεν είναι σωστά? Είναι γύρω στο 68% στον γενικό πληθυσμό. Γενικό. Στον ενήλικων πληθυσμό κοντεύει το 81,5%. Ναι. Τώρα κάτι άλλο που μου κάνει εντύπωση και θεωρώ ότι είναι και λίγο αντιφατικό. Δηλαδή, επιτρέπω σε νοσηλευτή ή γιατρό ανεμβολίαστο της πρώτης γραμμής να δουλεύει με ασθενείς και να κινδυνεύει και αυτός και οι ασθενείς, αλλά το απαγορεύω το βράδυ να πάει να πιει έναν καφέ. Αυτό δεν είναι αντιφατικό, κύριε καθηγητά? Καταλαβαίνω τι λέτε εδώ πέρα. Αυτή ήταν η απόφαση που πάρθηκε. Θεωρώ ότι έτσι έχουν τα πράγματα, έτσι πρέπει να κάνουμε. Οι αποφάσεις παίρνονται για να εφαρμόζονται, όχι να αναιρούνται. Επειδή συχνά πυκνά το χρησιμοποιεί και ο Υπουργός, αλλά και άλλοι παράγοντες του Υπουργείου, ότι τα νέα μέτρα τα οποία εφαρμόζονται από σήμερα, τα μισά και τα υπόλοιπα από 15 του μήνα, είναι εισηγήσεις δικές σας, των επιστημόνων. Είναι όντως έτσι? Κοιτάξτε, όταν πάρθηκαν οι αποφάσεις την περασμένη Δευτέρα, πάρθηκαν αποφάσεις πάνω σε 4 συγκεκριμένα σημεία. Πρέπει να καταλάβουν όλοι ότι όταν μπαίνουν οι λεπτομέρειες δεν μπαίνουν από εμάς. Μπαίνουν από τις ομάδες του Υπουργείου Υγείας και των άλλων Υπουργείων που είναι άμεσα εμπλεκόμενοι. Δεν ανακατευόμαστε εμείς στις λεπτομέρειες. Μόνο στις γενικές γραμμές, παραδείγματος χάρη, είπαμε εισαγωγή της μάσκας στα σχολεία και τεστ. Τελείαν και παύλα. Μάλιστα. Γιατί ξέρετε, καμιά φορά. Πώς θα εφαρμοστεί αυτόν είναι θέμα των Υπουργείων. Μάλιστα. Ναι, έχει την ευθύνη το Υπουργείο. Οι όποιες αποφάσεις παίρνονται από το Υπουργείο. Δεν είναι... Οι αποφάσεις δεν παίρνουν τους επιστήμονες. Αυτό είναι σωστό που λέτε. Τώρα, κάτι τελευταίο. Θεωρείτε ότι η πορεία της πανδημίας στην Κύπρο, αυτή η αναζωπήρωση, τα πολλά περιστατικά, αυτή η έξαρση στην Ευρώπη που μας επηρεάζει, θεωρείτε ότι μπορεί να έχουμε μέχρι τα Χριστούγεννα και νέα μέτρα? Το απεύχομαι αυτόν. Θεωρώ ότι βρισκόμαστε σε έναν οριακό σημείο όσον αφορά τον αριθμό των κρουσμάτων. Το Σάββατο παραδόξως ξεπεράσαμε τα 500, ενώ συνήθως τα Σαββατοκυρίακα πέφτουν οι αριθμοί λόγω του μικρότερου αριθμού δείγματων. Το Σάββατο έγινε ένας πάλι υπερβολικά μεγάλος αριθμός τεστ και βγήκαμε στα 535. Χθες πέσαμε στα 337, δεν ήταν αντιπροσωπευτικό. Ελπίζω σήμερα να μην κοντέψουμε τα 600. Αντιλαμβάνεστε ότι είμαστε σε μια μεταβατική περίοδο. Θεωρώ ότι η εμβολιαστική κάλυψη μας κρατάει ακόμα σε χαμηλότερα επίπεδα από ό,τι θα ανέμενε κανείς σε μια ανέξαρση. Και ας ελπίσουμε ότι και οι τρίτες δόσεις και η δική μας συμπεριφορά θα κρατήσουμε τα κρούσματα μας σε αυτά τα επίπεδα χωρίς να κοντέψουμε τα επίπεδα που φτάσαμε το καλοκαίρι. Βέβαια και το Υπουργείο, το αρμόδιο αγαπητέ μου κύριε Καραγιάννη, εφόσον προσκαλεί τον κόσμο να εμβολιαστεί και πάει ο κόσμος, ας φροντίσει τουλάχιστον οι συνθήκες να είναι κατάλληλες, να μην υπάρχει συνωστισμός και ταλαιπωρία των ανθρώπων που πάνε να εμβολιαστούν. Έτσι.
Κοιτάξτε, εγώ το είπα από το καλοκαίρι είναι αυτό το πράγμα, να μην περιμένουμε να πάμε να εμβολιαστούμε την τελευταία στιγμή. Δυστυχώς ως Κύπροι ποτέ δεν μαγειρεύουμε πριν πεινάσουμε. Πάντα είμαστε της τελευταίας στιγμής της αποφάσης μας και εξού και ο συνωστισμός τώρα. Τώρα έχει έρθει ένα μήνυμα από μία φίλη μας που λέει το εξής, ρωτάει η κυρία, λέει οι γονείς κάνουν συνέχεια τεστ, οι εμβολιασμένοι και τεστ. Πώς γίνεται να κολλήσει το παιδί? Και ένα παιδί με αναπνευστικά προβλήματα, πώς μπορεί να αντέξει τη μάσκα? Κοιτάξτε, υπάρχουν χαλαρώσεις για παιδιά τα οποία έχουν προβλήματα για τον έναν λόγο ή τον άλλον. Και αυτά έχουν ανακοινωθεί από το Υπουργείο Υγείας, αν δεν απατώμε. Όσον αφορά τα τεστ, πολλά από τα παιδάκια μπορεί να μην κολλάνε στο σχολείο, μπορεί να κολλάνε στις εξωσχολικές τους δραστηριότητες και έτσι διαφαίνεται τουλάχιστον από τη διερεύνηση των αλυσίδων που ανοιχνεύει η ομάδα ιχνηλάτησης. Από την άλλη μεριά, πολλοί κρύβουν ακριβώς από που κόλλησαν τα παιδιά τους, δεν θέλουν να πούνε. Όπως συμβαίνει και με τους μεγάλους, οι οποίοι δεν δηλώνουν τις επαφές. Μάλιστα. Υπάρχουν και αυτά τα προβλήματα. Μάλιστα. Κύριε Καθηγητά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα μας. Καλή εβδομάδα σας εύχομαι. Και μακάρι η επόμενη κουβέντα.